Hello, I am Chef Άντρο from Nicosia, Cyprus, and today it's a very great pleasure to welcome to my home, to our home actually, Ελίζα and Mike, that they are a very great team, posting on YouTube videos, especially about the culture of Cyprus and the Cyprus cuisine. So today we are cooking together, and we will be cooking with you some real Cypriot recipes. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, είμαι πάρα πολλά χαρούμενη σήμερα, διότι είμαι με το φίλο Σεφ Άντρο. Έχεις αυτός κανάλι στο YouTube. Εμένα θα με βρείτε ως Σεφ Άντρο. Σεφ Άντρο. Και θα κάνουμε... Next recipe will be, as we say in Cyprus, tossed potatoes with wine and coriander. Θα κάνουμε πατάτες αντιναχτές. Λοιπόν, if you are a professional, you make your potatoes look all the same. They are ready and they have gone through a lathe. Οι πατάτες είναι καθαρισμένες, πλυμένες και στραγγισμένες. A lathe is a tornos with my hands. I have a special carving knife and I made them look about the same. Δηλαδή τώρα έχουμε περίπου παραπάνω από το κιλό. Ναι, ένα κιλό πατάτες. 1 κιλό πατάτες καθαρισμένες μικρές. Τις οποίες θα τις σιγοψήσουμε. Θα τις τηγανίσουμε. Ένα ελαιόλαδο μέσα. Φιστικέλαιο. Φιστικέλαιο. Έχουμε ένα αρκετό σπορέλαιο να κολυμπούν μέσα. Ναι. Ζεστάνε στο λαδί. Δεν έχει σημασία. Να χαμηλώσουμε τη φλόγα μετά για να ψηθούν σιγά σιγά περίπου μια ώρα. For the tossed potatoes, we will be needing coriander. Είναι σπόροι κόλιαντρου. Αλεσμένος κόλιαντρος. Ξηρός αλεσμένος κόλιαντρος. We will be needing coriander, salt, κουμανταρία, grapes syrup and some white wine. Θα χρησιμοποιήσουμε λίγο κόλιαντρο αλεσμένο, ξηρό, όσο θέλουμε αλάτι. Δάμε έχουμε την κυπριακή μας, φίλες μου, κουμανταρία, τη φημισμένη, είναι από τα αρχαιότερα κρασά της Κύπρου η κουμανταρία, κυπριακά προϊόντα να τα χρησιμοποιούμε και εγώ και ο άντρος χρησιμοποιούμε πολλά τα κυπριακά και θέλουμε να τα προωθούμε. Επίσης έχουμε κρασί, είναι λευκό ξηρό και αυτό είναι το έψιμα. Είναι πετιμέζι, είναι από σταφύλια. Όπως έχουμε το χαρουπόμελο, έχουμε και το έψιμα. Τούτον είναι σταφυλόμελο. Our potatoes are getting cooked and I will reduce the heat because it will be frying there for at least 1 hour. Θα τηγανίσουμε τις μελιτζάνες μας. Θα βάλω και τις 2 αγκινάρες μου μέσα στο λάδι. Εδώ είναι οι αντιναχτές πατάτες. Βάλαμε τις προς το τέλος, Μιχάλη, τις αγκινάρες για τα να μην μακαρόνια καούν. μας, Ελίζα, δεν θέλουν τίποτε. Να μην ηλιώσουν. Μην ανησυχάς καθόλου. Μην ανησυχάς καθόλου. Λοιπόν. Οι πατατούλες. Να πάρουν δύο χρωματάκια. Αρχίσαμε με δυνατή φωτιά και ύστερα χαμηλώσαμε. Ναι, και να τη χαμηλώσω ξανά. Για να ψηθούν που μέσα. Ήδη εμμαλαχτές που μέσα, αλλά πάλι να τις χαμηλώσω. Σε 10 λεπτά θα είναι έτοιμες. Να τις βγάλουμε που πότε και σαν την άξονα. Βεβαίως. Και συνεχίζουμε. Να το ψήσουμε. Λοιπόν. Κοτσινίσαν ωραία. Όχι, ακούω. Δεν θέλει, δεν έχει πρόβλημα. Yes, I needed 2 handles to make it. Φίλες μου, είναι οι αντιναχτές, όπως τις λέμε, γιατί αντινάσουμε τις... Αφαιρέσαμε το λάδι, βάλαμε σπασμένο κόκκινο. Απλώς αντινάσουμε τις έτσι, για να πιάσουν παντού. Okay, I will do it like this, okay? So, coriander and salt. The first thing to do is to add some grapes syrup. Να βάλουμε έψιμα, πετιμέζι σταφυλιού. Λίγο, μια κουταλιά περίπου, φίλες μου. We will be adding some κουμανταρία. Πολλά λίγο, να το σβήσουμε με τούτα τα κουμανταρία. We don't add too many juices. Θέλουμε πολλά ζουμιά. Έχουμε το πάνω στη φωτιά και κάνουμε την διαδικασία. Ναι. Ένα πολλά δυνατή. And we will finish up with very little wine. In the meantime, I am turning my stove off. And I have added very little white wine. Because... Έχεις το πάνω στη φωτιά. Ναι. Έστησε τη φωτιά, αλλά επειδή είναι ηλεκτρικό κρατάει. I am tossing it a little bit again. Okay.
I will put the lid and let it simmer for a couple of minutes. But of course, after 1 or 2 minutes, I have to remove it away from the stove so it doesn't get burned below. Τώρα να το αφήνεις λίγο για να αχνιστεί. Να αχνιστεί και μετά θα το σβήσουμε. Αντινάσουμε τες, οι αντιναχτές, οι πατάτες μας, οι κυπριακές. Κάνουμε τούντες πέιντ, μυρίσαμε τα κρασιά, Ελίζα, μύρισαν το πεπιμέτσι. Πρέπει να είσαι κουταλιά. Θα του βάλω και λίγο πιτσιλίσιμο κρασί μέσα. I will add some very little red wine so that it will Ότι ακριβώς ακόμα έχουμε ωραία κρασιά, φίλοι μου, στην Κύπρο. Our potatoes are ready. Πολλά μαλακολιώνει μες στο στόμα σου. Είναι Σεφ Άντρο συνταγή, 120 γυρίσματα του κοτόπουλου στα 20 λεπτά, κάθε 10 δευτερόλεπτα γύρισμα. Η μελιτζάνα. Και ωραία σαλάτα, ωραία χρώματα, φρέσκα. Η μελιτζάνα πολλά ωραία. Η αγκινάρα είναι δική σου η μια, η άλλη αγκινάρα είναι του Μιχάλη. Όχι, βάλουμε που μισή και βάρτε εσύ. Όχι, εμείς τρώμε τις κάθε μέρα με την μεροπή και βαρεθήκαμε τις. Άντε να δοκιμάσουμε την αγκινάρα. Μα η αγκινάρα έτσι, αλλιώς εγκλητά μέλη. Παίζεις ωραία το κρασί, την κουμανταρία. Εξαιρετικά, να είσαι καλά, Άντρο. Λοιπόν, καλωσορίσετε σπίτι μας. Μόνο όταν θα έρθεις και πάνω, εσύ πάλι να μας μαϊρέψεις. Η χαρά μου. Θα μας πει τα υλικά και εμείς θα τα φέρουμε. Χαρά μου. Για να κάνει πολλά φαγιά η Ελίζα θέλει να της άψω το ξηρό φουρνό, ετοιμάζει τα σημεία, βοηθώ και εγώ και να μου πεις να μπορεί να θέλεις να κάνεις και θα φέρω τα υλικά να τα κάνουμε. Λοιπόν, να πάτε στο καλό. Σας ευχαριστούμε για την πολύ όμορφη Κυριακή. Και για μας υπέροχη να ξαναβρεθούμε σύντομα. Σίγουρα. Μόλις είσαι έτοιμος και θέλεις να κάνεις απόδραση, τηλεφώνα μου. Αν έχω σοβαρή δέσμευση να σου το πω είναι και αντροπή, να το κανονίσουμε άλλη φορά. Είμαι άνθρωπος υπομονετικός. Εξανέπασα ότι είμαι συνταξικός και βιάζομαι ποτέ μου. Ωραία, αλλά να τα κανονίσουμε στα σίγουρα. Βιάζομαι όλα τα χρόνια που είχα τα μωρά να τα μεγαλώσω. Και εμείς το ίδιο. Τώρα που τα μεγάλωσα βιάζομαι. Και σπουδάσαμε τα και παντρέψαμε τα και βλέπουμε τα ότι πατούν στα πόδια. Σπουδάσαμε και τα 4 μας παιδιά. Ευτυχώς είμαστε τυχεροί που ευκήκασαν πολλά καλά παιδιά. Μπράβο. Και κάμαν οικογένειες. Όλοι. Και κάμαν μας αγκόνια. Όλοι από 2. Μπράβο. Ναι.